κύριε Τζίζιο, Παρακαλώ. όσον αφορά τον ΦΠΑ και γιατί έχει στην ουσία επιβληθεί όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει επιβάλει στην ουσία τον ΦΠΑ έτσι όπως τον γνωρίζουμε. Στην ουσία, πού επιβάλλεται ΦΠΑ και γιατί συμβαίνει αυτό. Ναι. Θα κάνω μια μικρή διαδρομή για να το αντιληφθούμε πώς ακριβώς συμβαίνει. Έχουμε ακούσει πολλές φορές κυβερνητικούς εκπροσώπους. Έχουμε ακούσει τον Διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος να μιλάει για την πραγματική οικονομία. Αφού Σωστή. Υπάρχει πραγματική οικονομία, υπάρχει και μια πλασματική οικονομία. Ποια είναι η πραγματική οικονομία και ποια είναι η πλασματική οικονομία. Πλασματική οικονομία είναι το χρηματοπιστωτικό σύστημα. Πραγματική οικονομία είναι τα προϊόντα και οι υπηρεσίες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν επέβαλε τον φόρο προστιθέμενης αξίας στις καταθέσεις. Όχι. Δεν επέβαλε στο εισόδημα, όχι, το επέβαλε στη συναλλαγή, δηλαδή στην αγοραπολισία προϊόντων, είτε πρωτογενός, είτε δευτερογενός, μεταποίηση κτλ, είτε σε παροχή υπηρεσιών. Μήπως όμως αυτό έγινε γιατί είναι μεγαλύτερος ο όγκος που προσδοκά σε ΦΠΑ. Αυτό συνέβη για δύο λόγους. Πρώτον, με βάση την ενασχόλησή μου. Πρώτον, μπορεί μέσα από αυτό να επαναεπενδύσει στην ουσία αυτό που λέμε επιδοτήσεις στην παραγωγή προϊόντων αλλά και στην παροχή υπηρεσιών με προγράμματα, βλέπε ΕΣΠΑ Leader, και επιδοτήσεις όσον αφορά το γεωργικό τομέα, για να μπορέσει να αντλήσει όλο και μεγαλύτερο φόρο προστιθέμενης αξίας. Μάλιστα. Δεύτερον, συμβαίνει αυτό για να μπορέσει να ελέγξει την παραγωγή και την παροχή υπηρεσίας και αυτό έχει ως αποτέλεσμα η ευρωπαϊκή πολιτική η οποία ασκείται όλα αυτά τα χρόνια να συρρυκνώνει την παραγωγή και την παροχή υπηρεσίας με έναν άνισο τρόπο, όπου βλέπουμε χώρες όπως είναι η Ελλάδα, όπως είναι η Ιταλία, να μειώνεται η παραγωγή τους δραματικά, ενώ στον αντίποδα βλέπουμε άλλες χώρες, όπως είναι οι κάτω χώρες, Ολλανδία, Βέλγιο, Λουξεμβούργο, αντί να μειώνεται, να αυξάνεται η παραγωγή τους. Πολύ σωστά. Άρα, ο φόρος προστιθέμενης αξίας μπαίνει στην ουσία, στην πραγματική οικονομία, όπου η πραγματική οικονομία, ο πλούτος, να μην ξεχαστεί ποτέ κανένας, είναι προϊόν και υπηρεσία. Το χρήμα είναι το μέσον με το οποίο μορφοποιείται σε εύκολα διαχειρίσιμη μορφή ο μόχθος και αν θέλετε και καταλήξουμε... Για τις συναλλαγές. Ναι, αν θέλετε να καταλήξουμε τι είναι πραγματική οικονομία, όλα γύρω μας είναι χρόνος. Είναι χρόνος και ενέργεια. Δηλαδή, είναι ο χρόνος, η γεωργική παραγωγή είναι ο χρόνος του αγρότη και ενέργεια που κατέβαλε για να βγάλει την παραγωγή. Οι υπηρεσίες είναι το ίδιο. Όλα είναι χρόνος και ενέργεια. Έτσι. Και εκεί πάνω εστιάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση, η επιβολή του ΦΠΑ, για να μπορέσει να ελέγξει τον χρόνο μας, την ενέργειά μας και να είμαστε πλήρως ελεγχόμενοι.